Τώρα, ακούστε με μια στιγμή. Δεν θέλω να σας κλείσω στην Ήπειρο. Δεν θέλω να σας κλείσω. Μπορείτε να πάρετε το ριμ που θέλετε, να το κλείσετε σιγά σιγά και εσείς το δικό σας ριμ και το δικό μας, δεν υπάρχει πρόβλημα. Απλά αυτό που δεν θέλω αυτή τη στιγμή στον κόσμο, γιατί ακόμα είμαστε 2 φυλές, μη πω 3 και 4, εντάξει, οι οποίοι μεταξύ μας συζητάμε. Σε 1,5 μήνα που οι μικροί λογαριασμοί θα έχουν φύγει, ο στόχος είναι να γίνουμε μία φυλή. Να δούμε ποιοι 10 παίκτες παίζουν από εκεί, ποιοι 10 παίκτες παίζουν από εδώ, ποιοι έχουν μεγάλους λογαριασμούς. Θα κάνουμε μία σωστή ένωση. Αυτό τι σημαίνει? Ότι για αρχή θέλουμε να έχει ο καθένας το δικό του ριμ, να μπορεί να μετακινήσει τις άμυνες του γρήγορα, αλλά σε δεύτερη φάση δεν παίζει ρόλο, γιατί σε δεύτερη φάση θα είμαστε στην ίδια φυλή, θα έχουμε όλοι το ίδιο ριμ.